Καλησπέρα παιδιά, John Ms εδώ και να παίξουμε Evolve Stage 2. Λοιπόν, το Evolve Stage 2 σαν παιχνίδι έχει action. Ξέρω εγώ, είναι ένας εξωγήινος και 4 hunters, θα το δείτε σε λίγο. Είναι δωρεάν στο Steam γιατί είναι open beta ακόμα, δεν έχει βγει ακόμα, ξέρω εγώ, το πόσο κάνει ακόμα ακριβώς. Λοιπόν, το παιχνίδι καταρχήν είναι 19 GB, είναι λίγο μεγάλο αλλά είναι ωραίο. Έχω παίξει λίγο, είμαι 9 level όπως βλέπετε εδώ πάνω, αυτό τα coins μου εδώ πέρα. Έχει ένα role prepare, εγώ θα παίξει πριν από λίγο monster, θα βάλω Azal. Ο Azal είναι το κύριο damage στην ουσία. Είναι το κύριο damage που θα μπορείς να δώσεις, ξέρω εγώ, στο alien, στον εξωγήινο. Κάθε, νομίζω ένα εβδομάδα, δεν είμαι σίγουρος, σου δίνει, ξέρω εγώ, champions. Δωρεάν, ξέρω σαν free, όπως και πολλά παιχνίδια. Wiki game. Εγώ βλέπετε το έχω πάρει ήδη αυτό το παίρνεις από το practice και αυτό είναι από το practice. Θα κάνεις πρακτική εκεί, training στην ουσία. Και έχω μια Medi που είναι support. Το support με τον Medic έχει διαφορά. Το support ταγκάρει, το Medic κυλάρει ούτως ή άλλως. Έχουμε δύο Azal και τις Master, ωραία. Πώς να δω τι καλή. Καλά θα παίξουμε. Θα ρίξουμε αυτό το Master που μου αρέσει. Όχι αύριο. Μην με βγάλει κανένα πράγμα. Ωραία. Azal. Θα πάρω αυτό το champion που το ξέρω. Θα βάλω εκεί το skin μου που έχω. Το 2. Έχει νομίζω 4. Πάνω του ή. Εδώ διαλέγεις τι παθητικές θα έχει ο παίκτης. Μπορεί να έχει έξτρα. Θα το δείτε βασικά, το εξηγήσω αυτό. Βάλω guns και 2 και δεν έχω λεφτά. Όσο είναι καλό level. Εγώ με 2 level, το έχω παίξει πολύ. Είναι πολύ εύκολο να σας πω την αλήθεια ότι μπορείς να ανέβεις level, αλλά εντάξει. Έχω παίξει πάρα πολύ training με το... Αυτό το τέρας, ο Wrath, δεν ξέρω πώς λέγεται, είναι δύσκολο. Και δεν τον πήρε ευτυχώς. Το δούμε. Να το lobby, τα coins. Θα παίξω ένα Azal και ένα με Medi μάλλον. Medi σήμερα. Θα δω πως θα πάει. Άμα είναι μεγάλο το βίντεο θα σταματήσω, άμα είναι πιο γρήγορο θα πάω και δεύτερο συνεχόμενο. Δεν μπορώ να μιλήσω πολύ. Ας δούμε τι θα γίνει εδώ. Ωραία, τραπ, ωραία, έχει πάρει γόρο. Θα μας πάει αυτός τύπος. Κοιτάξτε, αργεί ή μπορεί να αργεί, μπορεί να είναι γρήγορα ανάλογα και τα connection και τα connecting problems των αυλών. Και μπορεί να είμαι εγώ γρήγορος, να μπω εγώ και να περιμένω τους άλλους, όπως βλέπετε. Τώρα μπαίνουν οι άλλοι. Μέχρι τη μέση μπαίνεις εσύ, ξέρω εγώ, όσο και να είναι, και μετά μπαίνουν οι άλλοι. Και άμα έχουν πρόβλημα σύνδεσης θα αυτόν αργά. Λέγαμε. Μπαίνουμε. Όχι, πάρει... δεν έχει αιμό. Χειρότερο. Victor last round, τύπος έχει ξαναπαίξει. Βλέπετε κάτι που γράφει ότι είναι open beta το παιχνίδι. Αυτό το lobby, θυμάμαι. Συγγνώμη για το lag λίγο παιδί, είναι η αρχή τώρα που... το πρώτο game. Ναι, έχουμε πάντα διάλογο ανάμεσα στα παιδιά. Ξεκινάμε. Αυτό κάνει ηλεκτροσόκ στο τέλος, όμως πρέπει να είναι κοντά του τέρας. Έχεις συγκεκριμένα δύο απλά. Αυτό είναι απλό πολυβόλο. Έχω το trap μου, το οποίο είναι bomb στην ουσία, και το armor που δεν θα το ξεβρέψω. Και εγώ κάνουμε... ναι. Αυτό που είναι, άμα δεν πατήσεις εγώ 2 φορές στο space, κάνει
σε κάνει boost. Όμως όταν το πατάς μια φορά κάνει το άλμα. Πού είναι? Για 1000 συγγνώμη για το lag, αλλά είναι λίγο το... με παιχνίδι πάρα πολύ μεγάλο και τα γραφικά είναι τεράστια. Και ό,τι να τα κατεβάζω δεν μπορεί να παίξει. Ο Magic. Και πως κολλάει. Το βρήκαμε το Master. Όπα. Αυτό θα πέσει τη βόλη να το προσέχετε κάτι τα ξέρω στον trap. Το βρήκαμε στο τεράστιο. Να το. Αυτό είναι. Maintain distance from no man. Έτσι το αυτό. Το τέρας. Το βρήκα. Ωραία φίλε. Κακό, πολύ κακό. Πολύ κακό, πάρα πολύ κακό αυτό. Ούτε πέτρα. Τον άλλαξαν. Με τράβηξε. Ναι, συγγνώμη λίγο που ψιλοκολλάει, είναι που γράφει στα 50 FPS. Θα γράψω να πάω σε πιο λίγο. Δεν έχω. Βάλαμε. Και έξω εδώ πως πέφτει το ηλεκτροσόκ. Το μένω ότι... Όχι ρε Magic. Συνεχίζουμε. Για από εκεί πήγε. Είναι συγγνώμη που πολύ μιλάω, αλλά είναι που άμα είναι θα προσεχθείς πολύ στο... Να το παιδιά, το τραπ. Τραπ. Ένα τέρας το οποίο... που άμα δεν είναι κοντά σου, σκοτώσεις κιόλας. Μαξ εγώ δεν είναι κοντά στη μάχη σου. Και άκουσε ο Μάξ τα πουλιά και μάλλον είναι το τέρας. Το ακούσαμε. The monster has evolved. Όχι ρε, evolve, όχι αυτό δεν. This is better ρε. Dome ready. Ωραία το trap. Είναι καλό. Τι είναι? Τι είναι? Αυτό πρέπει να το προστατεύσουμε γιατί δεν έχουμε ήδη παγιδεύσει ένα τέρα και ψάχνουμε και το τελευταίο που έχει μείνει. Δεν κατάλαβα τι είναι, τεύχο.
βρήκα. Με το Q μπορείς να δώσεις info, ξέρω που το βρήκες τη τελευταία φορά που το έδωσες. Έβα. Πολύ μου αρέσει αυτός ο ήχος που κάνει. Άμα τελειώσει τώρα, άμα τελειώσει ο χρόνος, νικάμε εμείς, έτσι, δεν νικάει το τέρας. Πλάκα μου κάνεις. Έλα. Παιδιά, με τρομάζετε. Δεν βρίσκουμε το τέρας. Όχι κι άλλο evolved. Α, και όσο κάνει evolved το τέρας, το πιο το γίνεται έτσι, με το τέλειο. Δεν πρέπει να προστατεύσουμε τώρα. Το μας είναι πιο πέρα. Το βρήκαν. Βάζω το armor, ναι. Έλα μωρέ, που είσαι? Έλα αυτό το damage. Το καλό είναι το space με αυτό για να μπορεί να φύγει. Έλεος, έλεος. Το είδατε έτσι, το ίδιο δεν έχετε. Τι έγινε? Έπεσα ρε. Πάει, πέθανα. Σταμάτα να με κοπανάς Δες τωνα ρε, δες τωνα. Πώς έχουμε ακόμα? Ωρε φίλε, revive. Καλό.
έχουμε. Hunter down. Δώστε με ρε κάποιος. Έλα ρε. Έλα ρε. Τέλος πάντων ήμασταν πολύ κοντά να σε νικήσουμε. Δεν πειράζει, άμα ξαναπέσει τώρα σε είχε γίνει και πόλος 3 φορές έτσι, δεν μπορείς να χωρίσουμε. Αυτό το βίντεο παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε το Cold Stage, like, share, subscribe. Να φτάσουμε στις 20 subscribers. Αυτά, γεια σας.